Να βάλουμε και κανένα βίντεο το οποίο είναι απαρτισμένο από άτομα τα οποία αξίζουν να δουλεύουν στο εργοτάξιο και από ειδικές περιπτώσεις όπως είναι σήμερα που κάνουμε ανατείναξη. Το πρώτα θα μάθει με τα ψηλά και μετά τα χοντρά. Δεν μπορεί μία και έξω. Δεν φτουράει εκείνο το ρινιούτικο. Αλλά φέρουμε από κάτω. Κάνουμε ανατείναξη τώρα. Θα πεις στο Δεσπότη Παναγιώτη. Πάμε παιδιά, αυτό ήτανε. Άιντε, αύριο πάλι.